Εντάξει, Γιώργο, περίμενε. Κάνε λίγο πρόσωπο. Κράτη. Κράτη. Να του δίνεις πόση, να το σπάσει, είναι μεγάλο το ψάρι. Δεν είναι... Ανάποδα. Ανάποδα. Γρήγορα. Λοιπόν, θέλει γάτζο, θέλει παιδιά, γάτζο, όχι με αυτό, με τον γάτζο, όχι με την άπο, είναι μεγάλο ψάρι. Δεν μπορώ να κάνω γάτζος και αυγίδια. Κράτη. Είναι μεγάλο το ψάρι. Πήγαινε Γιώργο. Να το, φαίνεται. Πήγαινε Γιώργο, ας την άπο, πήγαινε πιο πέρα. Φαίνεται. Λουά. Ψάρι από κάτω. Έλα ρε. Πιο πρόσω. Πρόσω λίγο. Ρε. Πήγαινε Γιώργο, αν το σου πόσει καλώς θα τους τα κόψει όλα. Πρόσω. Πήγαινε με κοντά. Γιώργο, γάτζο δεν Κράτη. Κράτησε. Πήγε. Πήγε, έτσι είναι. Έλα ρε Γιώργο μέσα σου λέω. Κράτη. Πήγε ρε Γιώργο, πήγε μέσα, έλα μέσα με αυτό το πράγμα. Έλα, δεν κάνει τίποτα αυτό. Δούλεψε το ψάρι. Είναι τούνα. Φαίνεται. Έλα, έχεις πάει από κάτω που την βλέπεις, Μας είπα, αν πάει στη μηχανή μπροστά. Δάστο ρε, δεν κάνει ρε σου λέω ρε Γιώργο. Τούνα είναι. Ρε Γιώργο, φύγε ρε από εκεί ρε γαμώ την πλάκα του, άμα σου μιλάνε μωρέ. Τι να κάνω, τα πίσω ρε μαλάκα. Δες δεν κάνει σου λέω. Έλα ρε. Περίμενε, δεν πάει ρε μαλάκα που δεν κάνουμε.